Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε το βίντεο πώς να καταγράψετε την οθόνη του υπολογιστή σας. Ωραία, ας πάμε να αρχίσουμε. Ωραία. Θα πατήσετε αυτό το link, θα πατήσετε αυτό στο Google, θα το έχω και στην περιγραφή. Θα το έχω σε link και θα το πατήσετε. Καθίστε να στο ζωγραφίσω κιόλα. Αυτό εδώ θα πατήσετε. Και μετά θα σας βγάλει σε αυτή τη σελίδα. Κάνει για όλα. Για Windows XP, Vista, 7, 8, 10. Αυτά. Θα πατήσετε download. Και θα σας βγάλει να περιμένετε λίγο. Θα περιμένετε και θα σας κατέβει εδώ. Όταν κατέβει θα κάνετε το install και θα σας βγει έτσι. Θα βγει έτσι. Τώρα θα επιλέξετε γενικά, έχει διάφορα. Ας πούμε εδώ έχει για να είναι και η μούρη σας. Εδώ είναι για gaming. Ας πούμε άμα πάτε αποθηκεύσεις, είναι όλα τα βίντεο που έχετε κάνει. Εγώ αυτά δεν ήταν βίντεο που θα τα ανεβάσω στο YouTube, ήταν πώς να το πω, ήταν δοκιμαστικά. Και εικόνες, μπορείς να πατάς, ας πούμε, πατάς εδώ, τσαπ, τράβηξε εικόνα. Ας πούμε, άμα θέλεις να κάνεις παύση, πατάς εδώ, ξαναπατάς και αρχίζει το ίδιο βίντεο. Άμα θέλεις να το τελειώσεις το βίντεο, πατάς εδώ, διακοπή και τελείωσες. Δεν θα πατάτε όμως αυτό εδώ, επειδή αυτό, άμα το πατήσετε, κλείνει τελείως. Είναι σαν αυτό, σαν το χ. Το πατάτε αυτό. Έκανα τη βλακεία εγώ και χάλασε. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι, γράψτε στα comments. Τι βίντεο θέλετε να κάνω άλλο. Αυτά. Ωραία. Γεια σας.